Πάλι κάνω. Εγώ ήμουν ο πρώτος που ξέχωσα από την Τριάδα. Τσέτα δηλαδή. Έλα, πού είσαι? Για κλείστα σου βγει μου πιτσέρα. Τι? Ωραία. Να κύριε αυτό. Θα ζούσε. Γιώργο. Εδώ είναι. Άμα μεγαλώσεις κανόνιτες άνθρωπος να παπάς σου δεν πειράζει. Εγώ δεν το ξέρω ότι κάποιος κάπου. Έδωσε μου με τον άνθρωπο. Τώρα τελευταία μια τόπο με μια τόπο με πριν το κόψει. Κάμε το πάτη με πιάνει το κόψει. Μ' άρεσε. Ωραία, τι κάνει όταν πίσω πάτη. Μπαμπά, δεν αγράφηξε μια. Σοβαρά μιλώ. Πανάγο! Τη Δευτέρα στο σχολείο! Τι? Τη Δευτέρα στο σχολείο λέω! Μα οι απουσίες μαζεύουν όμως, δεν μας πληρώνονται. Δεν έχει σημασία. Για να δείξω πρέπει να τσακουμπάσει και τσιλιό. Γιατί άμα δώσει δείξω του ενούς, θα φαγούν τζανάκι. Άσου Λεβέντη! Γεια σου Κολοστέφανε με τη βιόλα σου!
γλέτα τη ζωή ό,τι μπορείς να κάνεις. Μπράβο Σπύλο! Κουμπάρε! Γιατί άργα ή γρήγορα τα μέρα θα πεθάνει. Έμασον άλλα σου πατεμάτη, έμασον άλλα σου Ο άνθρωπος ο μεραγής Έχει μέσα. Γιατί σε Κωνσταντή, γιατί σε το παιδί τη ζωή μόναχα αυτό θα φέρει. Ρώτησε τον Βασίλη τόση ώρα, θα χάσω να πάω. Δεν πήρε.